Ινστιτούτο Οπτικής και Όρασης, παράλληλα με το επιστημονικό και ερευνητικό του έργο, παρέχει και σημαντικό κοινωνικό έργο, έργο αλληλεγγύης και αγάπης. Σε συνεργασία με την Οφθαλμολογική Κλινική του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Ηρακλείου, λειτουργεί κινητή οφθαλμολογική μονάδα, πλήρως εξοπλισμένη και πανδρωμένη. Εθελοντές ιατροί και ερευνητές του Ινστιτούτου επισκέπτονται τακτικά ορεινές και απομακρυσμένες περιοχές της Κρήτης και της Ελλάδος. Ο στόχος των επισκέψεων αυτών είναι η παροχή ιατρικών υπηρεσιών στις κοινωνικά αποκλεισμένες ομάδες πολιτών, όπως παιδιά, ηλικιωμένοι και άποροι. Η ανάγκη και η αγωνία των ανθρώπων αυτών έγινε έμπνευση και οδηγία για τον καθηγητή Ιωάννη Παλίκαρη, ο οποίος το 2008 δημιούργησε το Πανεπιστήμιο των Ωραίων, οργάνωση μη κερδοσκοπική, φιλοσοφία της οποίας είναι ο επαναπροσδιορισμός της ευτυχίας με ανθρώπινους δείκτες. Το Πανεπιστήμιο των Ωραίων, από την πρώτη στιγμή της δημιουργίας του, υποστηρίχθηκε από μεγάλο αριθμό ακαδημαϊκών δασκάλων του Πανεπιστημίου της Κρήτης, μεγάλων πανεπιστημίων του κόσμου, εθελοντών, φοιτητών, διανοουμένων και ανθρώπων που είναι διαβίου ερωτευμένοι με την Κρήτη. Κάθε μέρα απολαμβάνει την αγάπη και την ευγνωμοσύνη των πολιτών, καθώς και των 10.000 περίπου ασθενών, οι οποίοι έως σήμερα έχουν θεραπευτεί από σοβαρά οφθαλμολογικά και άλλα νοσήματα από το Ινστιτούτο Οπτικής και Όρασης και την Οφθαλμολογική Κλινική του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Ηρακλείου. سودا خوشه در دلم از شوقه این قوقا چه خوشه